Εδώ έχουμε μία βρύση χωρίς άλλες τρύπες και κάτω από τον πάγκο έχουμε δύο φίλτρα ενέργου άνθρακα. Δίπλα-δίπλα οι σωλήνες του νερού, από εδώ από τον τοίχο. Εδώ είναι η είσοδος. Περνάει μέσα από το φίλτρο. Πρώτο φίλτρο πολυπροπυλενίου. Το δεύτερο φίλτρο είναι αυτό, ενεργός άνθρακας. Και μετά πηγαίνει πάνω στις βρύσες. Μια φορά το χρόνο θέλει αλλαγή. Αυτό έχει αρχίσει να μαυρίζει εδώ. Θέλει να αλλάχτεί. Πρώτα ξεβιδώνουμε την έξω μπουκάλα για ευκολία και μετά την εσωτερική. Βάζουμε και ένα δοχείο από κάτω για το νερό που θα πέσει για να μην πλημμυρίσουμε. Το νερό πρώτα περνάει από το φίλτρο πολυπροπυλενίου 5 μάικρο και μετά στο φίλτρο ενεργού άνθρακα. Πρώτα αλλάζω την εσωτερική μπουκάλα για ευκολία και μετά θα βάλω την εξωτερική. Το νερό μπαίνει πρώτα από το άσπρο το φίλτρο πολυπροπυλενίο, μετά πηγαίνει στο δεύτερο ενεργού άνθρακα και καταλήγει στη βρύση. Κάτω από τις μπουκάλες πρέπει να έχει χώρο περίπου 10 εκατοστά για να βάλω ένα δοχείο, για να μην πλημμυρίσουμε. Βίδωσα και το δεύτερο φίλτρο, δεν χρειάζεται πολύ σφίξιμο, με το χέρι το βίδωσα, έχει λάστιχο εκεί η φλάτζα που σφίγγει. Λοιπόν, και τα δύο φίλτρα είναι στη θέση τους, θα ανοίξουμε το διακόπτη του νερού, από πάνω έχει αυτό το κουμπάκι το κόκκινο, το οποίο κάνει εξαέρωση. Το πατάμε για να βγει ο αέρας, για να τρέχει γρήγορα το νερό. Αλλάξαμε και τις δύο μπουκάλες, κάναμε εξαέρωση και όποιος δεν προσέξει στο ξεβίδωμα και βίδωμα χτυπάει το δάχτυλό του. Μόλις τα βάλαμε όλα, αφήνουμε και το νερό να τρέξει 4-5 λεπτά για να φύγει η σκόνη από τα φίλτρα.